Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite μόνοι μας, χωρίς φίλους. Blitz θα παίξουμε, Blitz παιδιά, γιατί εντάξει δεν είμαι και ο καλύτερος, ούτε καλός είμαι, ούτε κακός στο Fortnite, αλλά... Άντε καλό μου, έχω πει και δουλειάς να κάνουμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, να κάνετε μια εγγραφή. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουδουνάκι, το κάμπανο κουδουνάκι, για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Και εμείς πάμε. Ωραία λοιπόν παιδιά, μπήκαμε στο Fortnite. Παίζει κανένας φίλος μου, ούτε ένας δεν παίζει. Ο Φίβος ήταν online πριν 2 ώρες, το ίδιο και ο Σπύρος ήταν πριν 38 λεπτά. Οκ. Δεν να διαλέξω πίστα. Ας πούμε να διαλέξω πίστα. Ήρεμε. Blitz παίζουν αυτή τη στιγμή. Λάξτε. Πάμε σόλα. Βασικά, άμα θέλετε, πάμε squad. Να είμαστε με λίγο ξένοι. Ας κάνουμε λίγο emote. Ωραία. Binding server κάνει 25.000 ώρες. Επιτέλους, μπήκαμε. Γιατί δεν έπεφτα τόσο. Μου είχε ανοίξει να μου πεις λέω. Έπρεπε να είχαμε παίζει εκεί πέρα. Και Storm έρχεται. Πού είναι το... Φίλοι μου. Α, ο άλλος σας πας ένα σπίτι του. Ποιος σε σκότωσε. Yes, και το ποιος σε σκότωσε. Πάμε κι άλλο. Πάμε το Level Jubilee. Όλοι θα νομίζουν ότι είμαι ένας noob. Όχι ότι δεν είμαι. Όλοι. Φέρει το εδώ. Φέρει και αυτό, φέρει και αυτό. Εμείς αποφασίσαμε να έρθουμε εδώ και το Storm έρχεται. Πώς γίνεται. Να μην βρίσκουμε ούτε ένα καλό όπλο στο Blitz. Τέλεια, τη σκοτώ. Γιατί δεν μπορώ να αλλάξω όπλο. Άλλαξε όπλο, γιατί δεν άλλαξε. Δεν αλλάζει Φέρ' το εδώ. Φέρ' το, γιατί δεν το παίρνει. Κόλλησα.
ρε φίλε τώρα. Έχω κολλήσει. Και δεν μπορώ να πυροβολήσω. Μόνο το μαχαίρι μπορώ να κρατήσω. Δεν σας κάνω. Exotic. Το θέλω αλλά δεν μπορώ να το πάρω. Δεν με αφήνει. Ρε, άσε με να πάρω κάτι. Άσε με. Θα κάνω. Αναγκαστικά θα πρέπει να πεθάνω. Πρέπει να πέθανα. Τι άλλο. Επιτέλους. Μπορούσα να αλλάξω. Τώρα πρέπει να με κάνουν έργο. Η άλλη πήρε την κάρτα. Θα χάσω. Τη βάψα. Όχι ρε. Έλα. Την κάρτα μου. Τα όπλα μου. Ελάτε παιδιά, βοηθήστε με. Θα με κάνετε reboot όμως. Ο τύπος δεν βλέπει τα διπλά όπλα και είναι πολύ καλό. Πηγαίνετε κάντε με reboot. Φίλε μου, συμπυροβολάνε και από εκεί. Έλα ρε, πρέπει να κερδίσω. Κάντε με reboot. Έλα καλά, άλλο ένα. Τώρα δεν χρειάζομαι. Όχι, με κάνει. Καλά, πήραμε Victory. Play again. Μπορεί να πέθανα σε αυτό, αλλά στο επόμενο δεν θα. Ελπίζω. Δεν θέλω να με ξαναβάλουμε αυτό το μαχαίρι, μου είχε λαγκάρει. Άρε Blitz. Πόσες ώρες για να ανοίξει. Ακού, ζαγιά, δαμούντι και ζαγιά. Α, τώρα πήγαμε τετράδα. Έχουμε Σούπερμαν, είμαστε τετράδα. Έλα ρε, με έβαλε πάλι. Δεν θα το χρησιμοποιώ. Έλα φίλε μου, έρχομαι φίλοι. Cannot do that now, γιατί δεν μπορώ. Ρε. Πάμε. Πάμε να βρούμε άτομα.
Τίποτα πάλι, τίποτα. Άμα δεν πάρουμε Βίκτορ εδώ, πραγματικά. Όλη η ομάδα έχουν σκοτώσει μόνο... LOL. Πάρτε. Τίποτα δεν ιδιαίτερα είχε. Α, το store. Τρόμαξε. Λάζω κρυβί! Έλα εδώ, ρε. Τρέχω. Α! Ouch. Πάρε τα, ρε. Με θες και ένα δια ένα. Όχι, ένας φίλος μας βγήκε και πέθανε. Ποτέ δεν είπαμε ότι θέλω να... Great. Χρειαζόμουν και εγώ κάτι καλό. Εδώ έχει loot, έχει πράγμα. Α! Γιάμ! Ρε! Τι! Ρε, βιάνε, πέθανε. Ειδικά. Δεν με βλέπουνε. Πού γίνεται αυτό? Α, όχι, με είδε αυτό. Α, πέθανα. Είχα κορώνα, γιατί? Έλα ρε Σούπερμαν, το έχεις, επειδή είσαι Σούπερμαν, γι' αυτό το λέω. Θα χάσουμε, παιδιά. Έχουν μείνει όλα 4 άτομα και είναι μια team. Please, κάνε μας και σιριμπού. Όχι, είναι tryhard, γιατί? Έλα ρε Σούπερμαν, μπράβο, όχι, χάσαμε από αυτόν τον ηλίθιο. Άμα ξανά, ρε, αυτοί είχαν οι κορώνες. Σιγά μωρέ, τις πολλές κορώνες, 4 κορώνες έχει. Πού πέφτουμε? Εγώ τώρα έπεσα όπου έβαλα. Α, δεν έβαλαν καν περιέχει, Chelsea πάντε. Στην πετριά. Α, τέλεια, έχω τα διπλά όπλα που με βλέπουν πολύ. Άντε, ήθελα κάτι. Φέρει το όπλο. Φέρει το. Ναι. Με έκανα άλλο τέλος. Θα ψάχνω για άτομα, για να μην πεθάνουν. Ouch.
Τέλεια. Καληνύχτα σου. Το στόλο. Το μας σκοτωπεί. Κοίτα εδώ τους. Με πυροβολάνε από πίσω. Και 1v1. Okay. Όχι, το σκότωσαν. Όχι! Όχι! Ρε φίλε τώρα! Όλοι οι τράγκαρτς βρίσκω. Όχι! Έκανε 2 kills η τύπης. Τι βάψαμε. Δεν παίζει αυτή πολύ καλά. Ναι, τώρα το βρήκες να μας δώσει το level up. Τώρα που πεθάναμε όλοι. Κάνε μας reboot. Σκότωσέ τη και κάνε μας reboot. Τι! Πόσα άτομα είναι σε αυτή τη team? Άντε ρε, 20 ώρες να ανοίξει. Κανονικά τώρα θα πρέπει να μου έχει ανοίξει. Γιατί δεν μου έχει ανοίξει, δεν ξέρω. Καλά είναι κάμερα. Άστε. Άνοιξε! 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 20 ώρες να ανοίξει. Δηλαδή που μένω πια, τι PlayStation έχω. Δες. Επειδή κόλλαγα με έκανε το... Είμαι με 4 και νομίζω είναι tryhard αυτή. Ήρθε εδώ να το πιω. Τώρα στο κράτη τρέχει. Πρέπει να πάω να σκοτώσω και κάποια του γιατί δεν σκοτώ. Φέρ' το εδώ. Τίποτα. Δηλαδή ρε παιδιά, γιατί δεν με τυχαίνει. Άμα νομίζεις ότι προσπαθείς να ξεφύγεις από μένα, είσαι πολύ γελασμένο. Κάποιος άλλος προσπαθεί να με σκοτώσει. Τρέξτε! Γιατί πάει τόσο γρήγορα το Storm, γιατί. Τρέξτε! Το Storm!
Ρέστο. Εκεί δεν πάω, εγώ θα πεθάνω. Α. Έλα εδώ να πεθάνεις. Γαμώτη του. Είδα μου ήμασταν τρέχα. Κοίτα τους εδώ, αυτή είναι τούμπανα. Είναι ο τελευταίος, πρέπει να μας κάνει reboot. Έλα ρε φίλε τώρα. Έλα, η τελευταία εντάξει. Άμα δεν μας κάνει, άμα χάσουμε εξαιτίας της, πραγματικά. Τρέχα μωρή. Τρέξε. Και όχι εδώ μωρή, μην μας κάνεις εδώ ρε μωρή. Τρέξε. Έχει άτομο. Τρέξε, θα πεθάνει. Χάσαμε εξαιτίας του. Χάσαμε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Σας άρεσε, κάντε ένα like. Κάντε μια εγγραφή, μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουδουνάκι, το κάπανο κουδουνάκι, για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Γεια σας!